Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Σκέφτηκα να ξεκινήσω να γράφω βίντεο και να τα ανεβάζω στο YouTube για να βοηθήσω τις νέες μανούλες, όπως και εγώ, με τα διάφορα πράγματα που θα χρειαστούμε στην αρχή, αργότερα, πολύ αργότερα, τώρα, γενικά. Με τα πράγματα που θα χρειαστούμε στο μεευτήριο. Θα ξεκινήσω με αυτό το βίντεο, με τα πράγματα που θα χρειαστούμε στο μεευτήριο, στη βαλίτσα του μεευτηρίου. Επέλεξα γι' αυτό να κάνω ένα unboxing βίντεο, το οποίο θα ανοίξουμε τη βαλίτσα του μεευτηρίου από babyspace.gr, το οποίο είναι μία βαλίτσα Samsonite American Tourister και είναι στα 149 ευρώ η βαλίτσα με το περιεχόμενο μέσα. Επίσης να σας πω ότι αυτή τη βαλίτσα δεν είναι sponsored, την έχω πληρώσει με δικά μου χρήματα. Η βαλίτσα μου ήρθε χθες, είναι αυτήν εδώ, σε αυτό το μοβ χρώμα. Είναι το μεσαίο μέγεθος βαλίτσας και να σας ανοίξω να δούμε τα πράγματα που έχει μέσα. Στην αρχή έχει ένα φυλάδιο από τα προϊόντα Αρκάδη με διάφορα tips μέσα και να γνωρίσουμε τα προϊόντα από την εταιρεία Αρκάδη, απορριπαντικά και τέτοια. Έχει Αρκάδη Baby σκόνη πλυντηρίου για πόσες πλύσεις? 10 πλύσεις. Για 10 πλύσεις. Αυτό εδώ. Έχει τα Pampers στο νούμερο 1, 22 τεμάχια. Τα Pampers μωρομάντιλα σε κανονικό μέγεθος, 50 τεμάχια. Μία κρέμα Pharmacept, απαλή κρέμα για σώμα και πρόσωπο, υποαλλεργική, χωρίς παραβένες, σιλικόνες, αρώματα, υποαλλεργικό προϊόν. Αυτή είναι η κρεμούλα, σε κανονικό μέγεθος. Έχει την φυσική αδιάβροχη κρέμα για κάθε αλλαγή πάνας, και αυτό χωρίς σιλικόνες, με προβιταμίνη Β5, κλινικά μελετημένη και υποαλλεργική, σε κανονικό μέγεθος και αυτήν. Αυτό το έβγαλα γιατί έτρεχε όταν το άνοιξα και γέμισε κάποια πράγματα, και έχει και το βρεφικό αφρόλουτρο για σώμα και μαλλιά, το οποίο είναι και αυτό χωρίς σαπούνι, κλινικά μελετημένη σύνθεση, χωρίς αρώματα και παραβένες, και αυτό είναι paraben free και perfume allergens free, και αυτό απαλός καθαρισμός σε κανονικό μέγεθος, το οποίο τρέχει και το αφήνω έξω από τη βαλίτσα. Επίσης για το μωρό έχει ένα φορμάκι κοντομάνικο, γράφει είναι 100% cotton, από την εταιρεία Petit Batou, από αυτή την εταιρεία τέλος πάντων, για έως 6 μηνών θα είναι, προφανώς αυτό, ορίστε. Και έχει και μία πετσετούλα για το μωρό, με το κέντημα από Baby Space. Επίσης έχει το αυτοκόλλητο Best Baby on Board, Baby Space, για το αυτοκίνητο.
Και αυτά είναι τα πράγματα που έχει για το νινί μας, για το πρώτο του φορμάκι, ας πούμε, σαν φανελάκι, μία πετσετούλα για να το πλένουμε, τα καλλιτικά του, τα πρώτα θα μπορούσε να είναι αυτά, γιατί είναι και σε κανονικό μέγεθος, οπότε θα μπορέσετε να μην πάρετε κάτι άλλο. Και τώρα ξεκινάμε με τα πράγματα που έχει για τη μαμά. Θα ξεκινήσω με την πετσέτα, η οποία είναι πιο μεγάλη πάλι με το κέντημα Baby Space. Είναι σε πιο μεγάλο μέγεθος, προφανώς. Ένα ζευγάρι παντόφλες του ξενοδοχείου, που εγώ θα πάω να πάρω άλλες, γιατί αυτές είναι για 50 νούμερο παπούτσι. Δεν νομίζω θα πέσουμε μέσα στην κλινική με αυτές τις παντόφλες. Λοιπόν, και αχλέρωσε και η βαλίτσα από αυτό το αφρόλουτρο, τέλος πάντων. Μετά συνεχίζουμε με την περιποίηση της μαμάς, για την οποία έχει πάλι από την εταιρεία Pharmacept, αφρόλουτρο για σώμα, πρόσωπο και ευαίσθητη περιοχή. Τώρα δεν ξέρω για πόσο κάνει για την ευαίσθητη περιοχή, γιατί θα παραείνει και ευαίσθητη μετά, φαντάζομαι. Έχει πολύ ωραίο άρωμα, έτσι ένα απαλό άρωμα. Γράφει ότι έχει ήπια αντισεπτική δράση με καλέντουλα, πρωτεΐνες σιταριού, προβιταμίνη Β5, 24 ώρες φρεσκάδα, pH 5,5 και είναι και αυτό δερματολογικά και κλινικά ελεγμένο. Χωρίς παραβαίνεις και αυτό, χωρίς σαπούνι, οπότε είναι και αλλεργικό, υποαλλεργικό, οπότε είναι εντάξει, πιστεύω ότι είναι καλό. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Σε κανονικό μέγεθος, καταπραίνει κιόλας, οπότε είδομεν. Και μία κρέμα εντατικής συνυδάτωσης για σώμα και πρόσωπο, πάλι δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι καλό για το πρόσωπο αυτή η κρέμα και για το σώμα. Για το σώμα καλή θα είναι, για το πρόσωπο δεν ξέρω. Έχει ω3, ω6 λιπαρά οξέα, γάλα βρώμης και καλέντουλα. Έχει καταπραϊντική δράση και αυτό και ενυδάτωση. Είναι με βιταμίνη ε, χωρίς παραβαίνες και αλλεργιογόνα και αυτό δερματολογικά ελεγμένο. Νομίζω ότι η εταιρεία Pharmacept λίγο πολύ έτσι είναι όλα της τα προϊόντα, σε κανονικό μέγεθος και αυτήν. Δεν είναι σε δείγμα και έρχεται κλειστή, δεν μπορώ να τη μυρίσω. Να σας πω πώς μυρίζει. Μετά έχει τις σερβιέτες της Septona Lady Care για ειδικές χρήσεις. Προφανώς είναι για τα λόγια. Με έλεγχο οσμών, έξτρα στεγνή επιφάνεια με απορροφητικό πυρήνα dry lock, χωρίς λάστιχα με τεχνολογία foam. Ατομική συσκευασία, νομίζω ότι είναι και χωρίς φτερά αυτές, τώρα δεν τις άνοιξα να τις δω. Είναι αυτή εδώ η συσκευασία και νομίζω ότι είναι κανονικό μέγεθος, έχει μέσα 10. Οπότε είναι σε κανονικό μέγεθος, δεν είναι σε δείγμα. Μπορείτε δηλαδή να μην πάρετε κι άλλη συσκευασία. Φαντάζομαι, δεν θα χρειαστεί. Φαντάζομαι ότι δεν θα χρειαστείτε πάνω από 10. Και εγώ μαζί σας. Μετά συνεχίζουμε. Έχει από Septona πάλι τα αντιβακτηριδιακά μαντιλάκια με άρωμα πράσινο μήλο, τα οποία είναι και αυτό σε κανονικό μέγεθος. Έχει ένα πακετάκι. Εξουδετερώνει βακτήρια και μύκητες, δρά κατά των ιών. Πιστεύω ότι τα χρειάζεσαι αυτά και όχι μόνο ένα. Χαμός θα γίνει. Μετά έχει την Oral-B 3D White της Shakira νομίζω. Σε κανονικό μέγεθος και αυτή. Έχει μία οδοντόβουρτσα Oral-B και σε μοβ χρωματάκια είναι.
για να ταιριάζουν προφανώς με τη βαλίτσα. Την Odontowurz Oral-B Complete Clean and Sensitive, και αυτή σε μοβ χρωματάκι, με το καπάκι για να μην είναι χωρίς καπάκι εκεί και ακουμπήσει κάπου. Εννοείται σε κανονικό μέγεθος, δεν είναι τέτοιο. Και έχει και από την εταιρεία MAM επιθέματα στήθους, 30 τεμάχια, εξαιρετικά λεπτά, απαλά, μπορεί να αναπνέει το δέρμα, οπότε θα είναι καλά, φαντάζομαι. Θα δοκιμάσουμε και πολλά, άλλα θα είναι καλά, άλλα είναι πώς βολεύει την κάθε γυναίκα, φαντάζομαι, αλλά και αυτό είναι σε ένα κανονικό μέγεθος. Αυτά. Και τελειώσαμε με όλα αυτά που περιέχει η βαλίτσα. Κάποια, πιστεύω, κάποια θα χρειαστούμε και εμείς οι γυναίκες στην αρχή στην κλινική, και κάποια θα χρειαστούμε και μετά όταν θα γυρίσουμε στο σπίτι, που θα είμαστε με το μωράκι μας, με τις πάνες μας, με όλα αυτά τα σχετικά. Επίσης, θέλω να σας μιλήσω για τα δείγματα, τα δωρεάν που στέλνουν κάποιες εταιρείες, όχι όλες. Έστειλα σε αρκετές εταιρείες, αλλά έκανα το λάθος και δεν σημείωσα σε ποιες εταιρείες έστειλα για να μου στείλουν δείγματα, και δεν ξέρω, θυμάμαι 2-3 που δεν έστειλαν δείγματα, μου έστειλαν μήνυμα για να σας πω. Στο babyspace.gr έχει και ένα κουτί, το οποίο είναι για τη μέλουσα μαμά, νομίζω γράφει. Σου έρχεται ένα κουτάκι στο σπίτι, το παραγγέλνεις, έρχεται δωρεάν, δεν έχετε καμία χρέωση. Έρχεται δωρεάν σε όλες τις μέλουσες μαμάδες, έχει κάποια δείγματα μέσα στο κουτί. Δεν κράτησα το κουτί, το άνοιξα, το έχω ανοίξει, αλλά θα σας πω τα δείγματα που είχε μέσα. Είχε ένα προσπέκτους της Nook, με τα προϊόντα της Nook, και ένα προσπέκτους με τα προϊόντα της Fisher Price. Από παιχνίδια, από relax, από οτιδήποτε. Επίσης είχε αυτό εδώ το κουτάκι, το φακελάκι. Είχε τις Bepanthol Mami, δύο που δεν το άνοιξα ακόμα καθόλου. Δύο κρεμούλες, συγγνώμη, για κρέμα προστασίας από τις ραγάδες. Εγώ φοράω το Bio Oil. Δεν ξέρω τι βοηθάει εσάς. Πιστεύω ότι με βοηθάει. Γράψτε μου από κάτω στα σχόλια τι χρησιμοποιείτε εσείς ή τι σας βοηθάει. Αυτό δεν το έχω ανοίξει ακόμα να το δοκιμάσω. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω την υφή, τη μυρωδιά και τι πραγματικά κάνει. Γιατί το Bio Oil εμένα νομίζω ότι πραγματικά με βοηθάει πάρα πολύ. Είχε μία πιπίλα της Nook Happy Kids, η οποία είναι 0 έως 6 μηνών, BPA free, made in Germany γράφει, είναι ορθοδοντική πιπίλα και είναι με αυτό το κίτρινο που εμένα δεν μου πολύ αρέσει, δεν ξέρω πώς λέγεται τώρα αυτό. Είδες άμα είσαι... τέλος πάντων, όχι... σιλικόνη, δεν είναι η σιλικόνη. Τέλος πάντων, έχει αυτό εδώ ότι η φυλή είναι από αυτό το υλικό φτιαγμένη, η οποία δεν μου πολύ αρέσει. Μου θυμίζει λίγο κάτι παλιό. Και από ό,τι μου είπανε μαμάδες που έχουν πάρει τέτοιες πιπίλες, όταν λέει τις βάζουν μέσα στον αποστηρωτή και τις αποστηρώνουνε, παίρνει ακόμα πιο πορτοκαλί χρώμα και κολλάει, γίνεται κολλώδες. Οπότε πιστεύω ότι θα τη χρησιμοποιήσω πολύ λίγο και θα πάρω να δοκιμάσω τις Nook πιπίλες, οι οποίες έχουν το σιλικονούχο, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό, το πιπιλάκι εδώ μπροστά τέλος πάντων. Αυτό είχε μέσα.
είχε αυτό το προσπέκτους της MAM και αυτό το προσπέκτους της MAM είχε, το οποίο έχει μέσα για πιπίλες, μπιμπερό, αυτά που κρεμάνε τις πιπίλες, πιάστρα πιπίλας, κουταλάκια, πυρουνάκια. Έχει όλα τα προϊόντα εδώ που θα είναι πολύ ωραίο. Επίσης λέει εδώ πέρα πίσω που δεν το πρόσεξα να σας πω, ότι μπορούμε να αναζητήσουμε σε φαρμακεία και καταστήματα βρεφικών προσφορές γνωριμίας για νέους γονείς που δίνουν μία πιπίλα Start 0 έως 2 μηνών και ένα μπιμπερό αντικόλικ 130 ml που είναι από 0 μηνών. Αυτή είναι η προσφορά. Αυτό τώρα το πρόσεξα για να πάω να το ζητήσω στα φαρμακεία να δω τι γίνεται και μου έστειλαν και μία πιπίλα της MAM που είναι από 0 έως 2 μηνών. Να, αυτή μου αρέσει ας πούμε. Αυτή και είναι η πιπίλα Start ορθοδοντική, ιδιαίτερα μικρό μέγεθος, BBA free, σιλικόνη με τάξη, η θηλή του. Να, ενώ αυτή η θηλή δεν μου αρέσει, δεν ξέρω πώς λέγεται. Αυτή είναι η σιλικόνη και μου αρέσει. Αυτή είναι εδώ, δεν ξέρω πώς λέγεται. Συγχωρέστε. Αυτή μου αρέσει η θηλή. Επίσης έστειλα στην εταιρεία MAM email για να μου στείλει δείγματα. Επίσης, μην ξεχάσω, μέσα στο babyspace.gr στο κουτί είχε, μισό λεπτάκι, επέστρεψα πάλι, είχε και αυτό εδώ το κουτί από τένα, το οποίο κουτί μέσα, κορίτσια, είχε 5 σερβιέτες, την Maxi Night, την Thin Towel, την Mini Plus Wings, την Extra, όχι αυτές είχε, 4. Είχε 4 σερβιέτες, δείγμα από κάθε πακέτο προφανώς που έχουν, δεν τα έχω ψάξει στο σούπερ μάρκετ. Και μέσα έχει ένα προσπέκτους το οποίο εξηγεί κάθε πακέτο τι σερβιέτες έχει, δηλαδή βγάζει όλη την γκάμα προϊόντων, η οποία μπορεί να σας βοηθήσει στο τι ακριβώς ζητάτε. Ζητάει κάθε γυναίκα και θα σας βοηθήσει να αγοράσετε, να είστε πιο κατατοπιστικές στις αγορές σας. Και τελειώσαμε με το κουτάκι από Baby Space. Αυτά είχε, πιστεύω ότι εντάξει είναι υπεραρκετά. Μετά μου έστειλε η εταιρεία MAM, έστειλε στην εταιρεία MAM για να μου στείλει δείγματα και μου έστειλε και αυτή είναι ένα προσπέκτους μέσα MAM, σαν το άλλο του Baby Space, από το Baby Space, αυτό εδώ, για να γνωρίσουμε τα προϊόντα της εταιρείας. Και μέσα αυτό το φακελάκι είχε τα επιθέματα, 2 επιθέματα στήθους από την εταιρεία MAM, το οποίο μπορεί να είναι και σαν αυτό που έχει μέσα η βαλίτσα. Ωραίο. Και ακόμα μία πιπίλα Start, ακριβώς το ίδιο σχέδιο, από 0 έως 2 μηνών, της εταιρείας MAM. Έπειτα έστειλα στην εταιρεία Sunny Lady ένα mail για να μου στείλει δείγματα να δοκιμάσω τα προϊόντα της και μου έστειλε και η εταιρεία Sunny, η οποία Sunny Lady μπορώ να πω ότι ήρθε
τροχάδιν, δηλαδή έστειλε το μήνυμα και μου ήρθε το σακουλάκι αυτό μέσα σε άλλο φάκελο βέβαια, δεν σε κάνουνε ρεζίλ στο ταχυδρομείο. Ήρθε μετά από 2-3 μέρες, δηλαδή ήρθε πάρα πολύ γρήγορα και για δείγματα και χωρίς καμία επιβάρυνση, χωρίς να τους πληρώσεις. Ήρθε πολύ γρήγορα, μπράβο στην εταιρεία Sunny και έχει μέσα, σε αυτό το σακουλάκι, έχει 2, τις οποίες τρομάζω και μόνο που τις βλέπω, από το μέγεθος, 2 δείγματα από την νούμερο 5 Super και νομίζω ότι το ζήτησα εγώ αυτό το δείγμα. Τώρα δεν θυμάμαι, αλλά η εταιρεία Sunny Lady όταν ζητάτε δείγματα σας επιτρέπει να ζητήσετε ποιο δείγμα θέλετε εσείς να δοκιμάσετε και νομίζω ότι μόνη μου το είχα ζητήσει να δοκιμάσω το νούμερο 5. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Αυτά. Και τελειώσαμε. Η εταιρεία Kiko δεν στέλνει δείγματα, έστειλα mail και δεν στέλνει δείγματα, το οποίο το θεωρώ λίγο άσχημο να το πω, λίγο... Εντάξει, δεν θα πέσει και έξω άμα στείλει και μία πιπίλα. Και έχω αγοράσει και Kiko πράγματα και μετά έγινε αυτό και ζορίστηκα. Επίσης η εταιρεία Fresiderm πλέον δεν στέλνει δείγματα, κανένα, δεν ξέρω γιατί. Και η εταιρεία Sticky.gr που έχει αυτοκόλλητα για τοίχους, για τέτοια, έστελνε πιο παλιά δείγματα για παιδικό δωμάτιο, έστελνε νομίζω 2-3 αυτοκολλητάκια παιδικά, παπάκια και τέτοια για να κολλήσει στον τοίχο. Της έστειλα να μου στείλει δείγματα γιατί ήθελα να βάλω στο δωμάτιο εδώ κάτι αυτοκόλλητα, απλά δεν ήξερα αν θα κολλήσουν καλά ή όχι. Εν τέλει μετά απλά ζωγράφισα κάτι πίνακες και μου έστειλε ότι δεν στέλνει πλέον. Η εταιρεία Pampers μου είπε ότι περνάνε στην κλινική και στα νοσοκομεία που γεννάνε οι γυναίκες και δίνει εκεί από μια συσκευασία με πάνες. Εάν όμως δεν περάσει κάποιος, έχετε γεννήσει ή γεννήσατε και δεν έχει περάσει κάποιος αντιπρόσωπος να σας δώσει πάνες Pampers και νομίζω μωρομάντιλα, μπορείτε να πάρετε ένα τηλέφωνο στην Pampers, δεν θυμάμαι το τηλέφωνο της, θα σας το έχω στο description box από κάτω. Και η εταιρεία Libero το ίδιο, παίρνετε τηλέφωνο και λέτε ότι δεν πέρασε κάποιος, γέννησα την τάδε μέρα, έφυγα την τάδε μέρα, νομίζω ότι έτσι θα είναι, και δεν έχει περάσει κάποιος να μου δώσει δείγματα από τα προϊόντα σας και μου είπανε από την Pampers ότι σας στέλνουμε κατευθείαν πάνες και μωρομάντιλα για να δοκιμάσετε. Οπότε και η Libero νομίζω έτσι κάνει. Σε άλλες εταιρείες δεν θυμάμαι εάν έστειλα και σε ποιες έστειλα, πάντως αυτές που θυμάμαι ότι στέλνουν και δεν στέλνουν σας τις είπα. Αυτές που μου έστειλαν δείγματα σας τις έδειξα, μπορείτε να στείλετε και εσείς αν είστε νέες μανούλες και είναι πάρα πολύ καλό γιατί δοκιμάζεις νέα προϊόντα, βλέπεις τι σου αρέσει σε σένα, τι αρέσει στο μωρό σου, τι θέλεις να πάρεις, τι σε ευχαριστεί, τι όχι. Και είναι πολύ καλό να δοκιμάζεις έτσι προϊόντα και επίσης μου αρέσουν οι εταιρείες που στέλνουν δείγματα γιατί είναι σαν να μην ενοχλούνται το να σε στείλουν μία πιπίλα ή οτιδήποτε. Τώρα για τις υπόλοιπες δεν ξέρω. Εγώ είχα αυτή την απάντηση. Αν θέλετε στείλτε κι εσείς μήπως στέλνουν αργότερα, δεν ξέρω. Όλα αυτά που σας έστειλε και τα δείγματα δεν επιβαρύνθηκα οικονομικά καθόλου, ούτε 1 ευρώ, μου ήρθανε όλα στην πόρτα μου, χωρίς να πληρώσω τίποτα, χωρίς να μου ζητηθεί τίποτα, ούτε καν απόδειξη ας πούμε ότι αγόρασα κάτι από την συγκεκριμένη εταιρεία, μου ήρθανε όλα δωρεάν στην πόρτα μου,
Μέχρι από την ημέρα που τα έστειλα μέχρι και 1 μήνα είχαν έρθει όλα τα δείγματα από τις όποιες εταιρείες έδιναν δείγματα, και το τελευταίο μου απόκτημα ήταν η βαλίτσα από το babyspace.gr, η οποία δεν μου ήρθε δωρεάν, την πλήρωσα και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και με το μέγεθος και με τα προϊόντα που έχει μέσα, και θα αρχίσω σιγά σιγά, διότι είμαι στην 33η εβδομάδα, στο τέλος της, σιγά σιγά θα ξεκινήσω να τη φτιάχνω, απλά και μόνο για να είσαι σίγουρη ότι έχεις πάρει αυτά που θέλεις και ότι δεν αγχώνεσαι ότι θα σπάσουν τα νερά και δεν θα έχεις ετοιμάσει βαλίτσα. Αυτό το παθαίνω από 6 μηνών. Εντάξει, τώρα είμαι λίγο και υπερβολική. Αυτά είχα να σας πω. Έτσι τελειώνει το πρώτο μου βίντεο εδώ στο κανάλι μου, στο YouTube. Αποφάσισα να σας κάνω αυτό το βίντεο στο μισοτελειωμένο δωμάτιο του γιού μου. Εάν σας άρεσε, κάντε like, κάντε subscribe, γράψτε μου σχόλια από κάτω, θα με βοηθήσει πραγματικά πάρα πολύ, και γράψτε μου τι άλλο θέλετε να δείτε να ανεβάσω σχετικά με μωρά, με νέες μαμάδες, με οτιδήποτε, και ό,τι μπορώ θα σας βοηθήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια, τα λέμε σε επόμενο βίντεο.